Ας ξεκινήσουμε με ένα σενάριο. Είσαι στο 2025. Όλοι σου οι φίλοι μιλάνε για τις εξελίξεις στον τομέα του Natural Language Processing, για όλα αυτά τα σύγχρονα εργαλεία που χρησιμοποιούν εκείνοι στην καθημερινότητά τους, τους βοηθάνε στη δουλειά τους, στις εργασίες τους. Και εσύ αποφασίζεις από περιέργεια να δεις τι είναι όλα αυτά, πώς λειτουργούν και τι υπάρχει σε αυτό το μαύρο κουτί, που συχνά μπορεί να μιλήσει τη γλώσσα μας, ίσως και καλύτερα από μας. Ψάχνεις στο ίντερνετ λοιπόν για πληροφορίες, ψάχνεις στο YouTube για βίντεο και μένεις έκπληκτος από τα πόσα πολλά βίντεο υπάρχουν και από την πόση πολλή πληροφορία. Μπορεί να έχεις αποφασίσει να ξεκινήσεις κιόλας με κάποια από αυτά. Να απογοητευτείς, να πεις πω τι κινέζικα είναι αυτά. Δεν είναι αυτά για μένα. Αν το σενάριο αυτό αντικατοπτρίζει την κατάστασή σου, τότε είσαι στο σωστό βίντεο. Είμαι ο Στάθης, καλώς ήρθες στο Taking Script και σήμερα θα μιλήσουμε για τη μηχανική μάθηση, τι συμβουλές θα έδινα σε έναν αρχάριο από την εμπειρία που είχα κι εγώ, τι δυσκολίες αντιμετώπισα εγώ και θα σου προτείνω και ένα roadmap που μπορεί να σε βοηθήσει να ξεκινήσεις αυτό το ταξίδι. Αν ακόμα δεν έχεις πιστεί για τις δυνατότητες και τις εφαρμογές της μηχανικής μάθησης, μείνε λίγο ακόμα στο βίντεο και είμαι σίγουρος ότι θα αλλάξεις γνώμη. Αρχικά, το machine learning είναι παντού. Από το ChatGPT και όλα αυτά τα σύγχρονα εργαλεία για natural language processing, τα οποία μπορούν να αναγνωρίζουν και να διαβάζουν ειδήσεις, να καταλαβαίνουν κείμενα, προφανώς να παράγουν δικά τους κείμενα, να φτιάχνουν εικόνες, ήχους, δηλαδή μιλάμε για τεράστια εξέλιξη. Υπάρχουν διάφορα advanced AI που χρησιμοποιούνται στον τομέα του gaming. Σημαντική κιόλας είναι η εξέλιξη στον τομέα των αυτόνομων οχημάτων, ιδίως τώρα με τα ηλεκτροκίνητα αυτοκίνητα, στο κομμάτι του e-commerce, με αυτόματες προτάσεις προϊόντων, να αναγνωρίζει το AI τις προτιμήσεις των καταναλωτών, και θα ήθελα να δώσω έμφαση στους δύο τελευταίους τομείς που φαίνεται στο σχήμα. Τόσο στην υγεία, που προφανώς είναι και ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, πολύ σοβαρό. Το machine learning έχει αλλάξει ριζικά τα δεδομένα. Δηλαδή υπάρχουν μοντέλα που μπορούν να διαβάσουν ακτινογραφίες, να αναγνωρίσουν πιθανά προβλήματα, π.χ. ας πούμε καλοήθης, κακοήθης όγκους, καρδιολογικά προβλήματα από τους παλμούς της καρδιάς, και σε πολλές περιπτώσεις στις μέρες μας λειτουργούν υποστηρικτικά προφανώς μαζί με κάποιον γιατρό. Επίσης στο κομμάτι των χρηματοοικονομικών έχουμε δει τον τελευταίο καιρό πολύ μεγάλη άνθηση της μηχανικής μάθησης, καθώς πολλές εταιρείες επιλέγουν να κάνουν προβλέψεις, να φτιάχνουν στρατηγικές εταιρικές και οικονομικές βασισμένες πάνω σε advanced μοντέλα μηχανικής μάθησης. Επίσης χρησιμοποιούνται προφανώς και στο χρηματιστήριο για algorithmic trading και γενικά για συναλλάγματα παραγόγων μετοχών. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σου πω ότι ιδίως αν είσαι φοιτητής, είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για σένα να ασχοληθείς με αυτό το φανταστικό κόσμο της μηχανικής μάθησης και λόγω του ελεύθερου χρόνου που μπορεί να διαθέτει σίγουρα, και θα αποτελέσει σίγουρα και μια πάρα πολύ καλή επένδυση για το μέλλον σου, ιδίως αν θες να ασχοληθείς με κάτι παρεμφερές στον κόσμο των υπολογιστών. Αλλά και όχι μόνο, δηλαδή βλέπουμε η μηχανική μάθηση μπαίνει σε πάρα πολλούς τομείς πλέον και γνωρίζει εκρηκτική αύξηση τόσο ερευνητικά, προφανώς αν σε ενδιαφέρει, όσο και εργασιακά πλέον. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να πω κάποιες από τις δυσκολίες που αντιμετώπισα εγώ στην αρχή της δικιάς μου ενασχόλησης με τη μηχανική μάθηση. Ήρθα πρώτη φορά σε επαφή με τη μηχανική μάθηση μέσα από μια φοιτητική ομάδα στο Πολυτεχνείο και ήθελα να το ψάξω και μου άρεσε πάρα πολύ να το διερευνήσω περισσότερο. Αλλά είχα πελαγώσει από το πλήθος των πληροφοριών,
και γενικότερα των δυνατών προσεγγίσεων, των δυνατών πηγών γνώσης, και γενικά δεν ήξερα από πού να αρχίσω και δεν ήξερα με τι να ξεκινήσω πρώτο και με ποια σειρά να ακολουθήσω. Με αυτό ως αφορμή κάνω και το σημερινό βίντεο και θα ήθελα να προτείνω τώρα ένα πιθανό roadmap που εμένα προσωπικά θα με βοηθούσε αν ξεκινούσα τώρα τα πρώτα μου βήματα στη μηχανική μάθηση και να δώσω και κάποιες επιπλέον συμβουλές πάνω σε αυτό. Λοιπόν, αρχικά προφανώς πρέπει να έχεις αρκετά καλές γνώσεις προγραμματισμού και κυρίως της γλώσσας Python. Θα πρέπει δηλαδή να ξέρεις τη βασική σύνταξη της Python, να ξέρεις να φτιάχνεις ένα if-else loop, ένα for loop και γενικά να έχεις περάσει λίγο χρόνο με την Python και να μπορείς να φτιάχνεις συναρτήσεις, όλα αυτά τα βασικά πράγματα. Θεωρώ ότι αν κάποιος ασχοληθεί με αυτό δεν θα πρέπει να του πάρει πάνω από 1 με 2 εβδομάδες. Στη συνέχεια, εδώ θα ήθελα να σου ευστήσω πολύ την προσοχή. Θα πρέπει να ασχοληθείς με κάποια πιο εξελιγμένα θέματα της γλώσσας προγραμματισμού Python, που είναι κάποιες ειδικές βιβλιοθήκες, όπως π.χ. η Pandas. Η Pandas είναι μια βιβλιοθήκη για διαχείριση δεδομένων και για ανάλυση δεδομένων. Πίστεψέ με, είναι υπερβολικά σημαντική στα projects που θα κάνεις στη συνέχεια και θα πρέπει να αφιερώσεις κάμποσο χρόνο και να αποκτήσεις μια πολύ καλή εικόνα και γενικότερα να σου βγαίνει εύκολα η χρήση της. Από την άλλη υπάρχει το NumPy που είναι γι' αυτό μια βιβλιοθήκη της Python που χρησιμεύει κυρίως για υπολογισμούς με πίνακες και γραμμική άλγευρα. Αυτή ναι μεν θα τη χρησιμοποιήσεις και θα τη βρεις σε ορισμένους τομείς της μηχανικής μάθησης μπροστά σου, αλλά για μένα θεωρώ ότι δεν είναι τόσο σημαντική όσο η Pandas και δεν θα πρέπει να αναλωθείς μέσα εισαγωγικά πολύ καιρό σε αυτή. Τέλος, το Matplotlib είναι και αυτή η βιβλιοθήκη της Python που χρησιμοποιείται για οπτικοποίησεις, δηλαδή γραφήματα, charts και όλα αυτά τα ωραία σχήματα. Και σε αυτό δεν θα πρότεινα εγώ να επιμείνεις πάρα πολύ, γιατί εντάξει, προφανώς εκτός από το να αναγνωρίζεις και να μπορείς να γράφεις κάποιες βασικές εντολές για γραφήματα, τα υπόλοιπα μπορεί πολύ εύκολα πλέον να τα κάνει και ένα AI. Δηλαδή, έχοντας γράψει κάποιες γραμμές κώδικα που αναλύεις και επεξεργάζεσαι τα δεδομένα σου, πολλά AI μπορούν πολύ εύκολα να του πεις φτιάξε μου μια γραφική παράσταση με αυτό, να δείχνει αυτά τα πράγματα και είναι μια χαρά σωστό. Σε αντίθεση με την αδυναμία, να το πω έτσι, του AI στις μέρες μας να φτιάξει ένα end-to-end machine learning project. Στη συνέχεια, καλό θα ήταν να αποκτήσεις, αν δεν έχεις ήδη, και κάποιες βασικές γνώσεις μαθηματικών. Μαθηματικά θα σου χρειαστούν κυρίως γνώσεις ανάλυσης, όπως να μπορείς να καταλαβαίνεις πρακτικά και να εφαρμόζεις τι είναι η παράγωγος, να μπορείς να καταλαβαίνεις τις συναρτήσεις μίας ή πολλών μεταβλητών και χρειάζεσαι και γραμμική άλγευρα αρκετά, να μπορείς να κάνεις πράξεις πινάκων, να βρίσκεις αντίστροφους πίνακες, να χρησιμοποιείς διανύσματα. Όλα αυτά γενικά θα πρέπει να τα έχεις σχετικά εύκολα στη μνήμη σου. Έπειτα θα μπορούσες να ασχοληθείς με τις βασικές έννοιες του machine learning. Με τη θεωρία δηλαδή, με την ορολογία του machine learning. Αυτό είναι καλύτερο κατ' εμέ να το κάνεις μέσα από κάποιο βιβλίο. Γιατί βιβλίο? Γιατί είναι συμπυκνωμένη γνώση, είναι οργανωμένη σε κεφάλαια και μπορεί να λειτουργήσει ως μπούσουλας για την πορεία σου. Οπότε μη βιαστείς να εμβαθύνεις κατευθείαν σε κώδικες και να προσπαθήσεις να ξεκινήσεις κατευθείαν project. Αν δεν διαβάσεις και να αρχίζεις να σκέφτεσαι και να κατανοείς τις βασικές έννοιες και τις καλές τακτικές πάνω στο machine learning. Δηλαδή να μπορείς να αντιμετωπίσεις ένα πρόβλημα που μπορεί να σου δημιουργηθεί, να μπορείς να καταλαβαίνεις ορολογία όπως το overfitting, underfitting
κλπ. Αυτά τα δύο, τα μαθηματικά και η θεωρία του machine learning, πιστεύω ότι μπορούν να γίνουν παράλληλα. Δηλαδή, δεν χρειάζεται να αφιερώσεις τόσο πολύ χρόνο στα μαθηματικά και να αναλωθείς. Εκτός βέβαια αν σ' αρέσει τόσο πολύ και θες να ασχοληθείς ερευνητικά με αυτό ή με αλγορίθμους πίσω από τη μηχανική μάθηση. Αφού αρχίσεις και αποκτάς μια γενική αίσθηση της ορολογίας και των όρων του machine learning, το επόμενο βήμα είναι να αρχίσεις να συναντάς τους πρώτους σου αλγόριθμους, τα πρώτα μοντέλα και να καταλαβαίνεις πώς λειτουργούν αυτά. Αφού αποκτήσεις μια καλή εικόνα της ορολογίας και των βασικών ενιών του machine learning, το επόμενο πράγμα είναι να αρχίσεις να έρχεσαι σε επαφή με κάποιους βασικούς αλγόριθμους, κάποια μοντέλα και να πειραματιστείς με αυτά. Και εκεί αρχίζει και μπαίνει σιγά σιγά το κομμάτι του κώδικα. Θα πρέπει ας πούμε να γράφεις κάποια μικρά κομματάκια κώδικα κάθε φορά, να μάθεις να προεπεξεργάζεσαι τα δεδομένα σου και να τα φτιάχνεις στη σωστή μορφή, ώστε να μπορείς να τα ταΐσεις μέσα σε εισαγωγικά σε ένα μοντέλο σου. Και αφού ολοκληρώσεις και αυτό, που αυτό θεωρείται το κλασικό machine learning, μετά θα πρότεινα να αρχίσεις να βλέπεις πιο προηγμένα θέματα όπως το deep learning, δηλαδή νευρονικά δίκτυα και όλα αυτά τα fancy πράγματα που είναι της μόδας τώρα τελευταία. Οπότε ναι, θα πρότεινα να μην βιαστείς να ασχοληθείς κατευθείαν με τα νευρονικά, γιατί πολλές γνώσεις και πολλές ορολογίες εκεί, αν δεν τις έχεις ήδη εξασκήσει και δεν έχεις ασχοληθεί με τους αλγορίθμους να τους καταλάβεις σε βάθος, θα σου φανούν πολύ δύσκολοι. Οπότε μετά μπαίνει και πιο πολύ το κομμάτι των projects. Ένα πολύ ωραίο website για projects με πάρα πολλά dataset και διαγωνισμούς είναι το Kaggle. Σίγουρα αν θέλεις να ασχοληθείς με machine learning θα πρέπει να το κοιτάξεις. Προσωπικά θα πρότεινα το βιβλίο Hands-on ML with Scikit-learn, Keras and TensorFlow. Πιστεύω ότι ναι μεν είναι μεγάλο και κάποιες φορές υπεραναλύει κάποια πράγματα. Έχει πάρα πολύ ωραία σειρά και θα σου βάλει κάποια πράγματα στο μυαλό σου σε πολύ καλή σειρά και θα σε βοηθήσει να προχωράς. Δηλαδή δεν χρειάζεται να το έχεις αποκλειστικά μόνο αυτό και γενικότερα κάποιο βιβλίο σαν μπούσουλα, αλλά μπορεί να είναι εκεί και να σε βοηθάει συμπληρωματικά σε κάθε σου project και σε κάθε σου βήμα. Έτσι σιγά σιγά θα αρχίσεις να κάνεις μια συλλογή από δικά σου project στη συνέχεια. Θα δεις και ποιο κομμάτι του machine learning σε ενδιαφέρει, γιατί όπως είπαμε και πριν υπάρχουν πολλές εφαρμογές του machine learning. Και θα αρχίσεις να κινείσαι και προς αυτή την κατεύθυνση που θα ενδιαφέρει εσένα περισσότερο. Έτσι σιγά σιγά θα χτίσεις ένα πορτφόλιο από projects και γενικά κάπως έτσι εγώ θα πρότεινα να κινηθείς με αυτό το σύντομο roadmap. Το πρώτο tip που θα ήθελα να σου δώσω είναι να κρατάς σημειώσεις από αυτά που μαθαίνεις για να μπορείς εύκολα να ανατρέχεις σε αυτά και να τα έχεις οργανωμένα. Ιδίως για την θεωρία του machine learning αυτό θα σε βοηθήσει πάρα πολύ, ώστε να μπορείς να έχεις ένα οργανωμένο αρχείο, να το πω έτσι, και να μπορείς να θυμίζεις τον εαυτό σου σημαντικές έννοιες, γιατί πολλά πράγματα θα δεις ότι επαναλαμβάνονται. Το δεύτερο το συζητήσαμε και λίγο, να εφαρμόζεις τις γνώσεις σου τακτικά σε project που εσένα ενδιαφέρουν. Αυτό είναι το σημαντικό εδώ, δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλά projects στο διαδίκτυο, στο YouTube και μπορεί κάποια, και είναι λογικό κάποια, να μην σου φαίνονται τόσο ενδιαφέρον και κάποια άλλα να σου κεντρήσουν περισσότερο το ενδιαφέρον. Οπότε εστίασε σε αυτά που σου αρέσουν εσένα και σε αυτά που κάνουν εσένα να περνάς καλά μαθαίνοντας machine learning. Τέλος, αξιοποίησε το αγαπημένο σου LLM για να σε βοηθάει σε όλο αυτό το ταξίδι, να σου λύνει τις απορίες, να σου λέει συμπληρωματική θεωρία πάνω σε αυτά που διαβάζεις. Γενικά πιστεύω ότι πλέον τα LLMs έχουν φτάσει σε ένα πολύ καλό σημείο και μπορούν να σε βοηθήσουν πάρα πολύ στη μελέτη
και ιδίως σε κάτι που σχετίζεται με προγραμματισμό. Αυτά από μένα, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σε βοήθησε. Αν σου άρεσε, άφησέ μας ένα like και ένα comment. Σύντομα θα υπάρξει και σειρά στο κανάλι που θα συζητάμε και θα αναλύουμε διάφορες έννοιες για το machine learning. Καλή συνέχεια!